I say to you today, my friend, so even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created. I have a dream that one day. Είμαι μια φωνή από την επαρχία που υποστηρίζει πάντα την αλήθεια. Όλοι ψάχνουνε να βρουνε μια δουλειά. Βλέπεις η πείνα συνδέεται με την ανεργία. Σχολεία δίχως όρεξη για παιδεία. Έτσι τα παιδιά στρέφονται στην παρανομία. Διαφορά, νομοσχεδία και λογοκρισία. Η χούντα τους αρέσει για εξουσία. Δεν υπάρχει καμία σωτηρία. Γεμάτα είναι τα στενά με αστυνομία. Μπλοκες στα πανεπιστήμια. Το κάνουν τα χαμού για ασφάλεια. Το κάνουν τα χαμού για προστασία. Η βία γεννάει ακόμα μεγαλύτερη βία. Παιδιά μεγαλωμένα στη βρωμιά. Η ζωή δεν τα δίνει δεύτερη ευκαιρία. Με χέρια βουτυγμένα μες στην αλήθεια. Προσπαθούν να επιβιώσουνε πάση θυσία. Κι ό,τι και κάνουνε θεωρείται αμαρτία. Αυτό που έχουμε είναι μπασταρδοκρατία. Ακολουθείται με την πατσοκρατία. Και αποτέλεσμα είναι η δικτακτορία. Πιστεύεις ότι έχουμε ακόμα δημοκρατία? Πλέον έχει χαθεί κάθε πολύτιμη αξία. Αυτά τα έκτροπα θα γραφτούν στην ιστορία. Μην ανησυχείς όμως, θα τα πουν αλλιώς τα μυντία. Πρέπει να μαχόμαστε για την ελευθερία λόγου, άποψης, έκφρασης, τέχνης. Δεν έχει σημασία. Γι' αυτό ξεσηκώμα σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πλατεία. Φωτιά να βάλουμε σε όλα τα υπουργεία. Να δώσουμε ένα τέλος σε αυτή την τυραννία. Γιατί να κοστίζει τις μέρες μας η ευτυχία. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slaves will they be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. I have a dream that one day. Μπορεί να έχω ένα μπερδεμένο μυαλό, αλλά πόσο κοίτυχε το όνειρο. Έτσι και εγώ έχω ένα σκοπό, να μάχομαι πάντα για κάτι καλύτερο. Που θα με κάνει στα πόδια μου να σταθώ και το κεφάλι μου ψηλά να κρατώ. Θέλω να κάνω κάτι ώστε αυτό το μπουρδέλο να αλλάξω. Θέλω να προσπαθήσω τον κόσμο να ξυπνήσω, παίρνοντας από πάνω του τον οποιοδήποτε ζυγό. Κι αν δεν μπορέσω δεν θα κάνω πίσω. Ας γονατίσω, πάλι όρθιος θα σηκωθώ. Μπορεί να σου φαίνεται περίεργο που το ακούς αυτό από ένα 18χρονο, αλλά έτσι είμαι εγώ. Πάντα για αξίες και δικαιώματα πολεμώ. Και δεν πρόκειται να σταματήσω, ώσπου μια μέρα στον τάφο θα πω. Είμαι ενάντια στο ρατσισμό που προέρχεται από το γαμημένο φασισμό. Όπως εσείς, έτσι και εγώ θέλω να δω ένα αύριο λαμπρό, στο οποίο το μέλλον μας θα είναι πιο σίγουρο. Ένα αύριο που ελεύθερος θα μπορώ να ζω και τα βράδια ήσυχος να κοιμηθώ, να μην ανησυχώ. Να μην κινούμε σε ένα φαύλο κύκλο, σπάζοντας τον επιτέλους να ξεφύγω. Την πορεία μου να χαράξω, την ηρεμία μου να βρω, να μπορέσω τη ζωή μου να ευχαριστηθώ. Τα που λέω τα νιώθω και τα υποστηρίζω, γι' αυτό τα γράφω στο χαρτί με στυλό. Μπορεί να είμαι καινούριος, τώρα ξεκινώ, αλλά πίστεψέ με, έχω ακόμα πολλά να πω.